Γεια σας φίλοι μου. Στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσουμε τον φορτιστή, συντηρητή και κινητή μπαταρίων της Borman Pro, τον BBC 2030. Ο φορτιστής αυτός είναι σχεδιασμένος για τη φόρτιση όλων των τύπων μπαταριών μολύβδου οξέως με τάση 12 και 24V, συμπεριλαμβανομένων των τεχνολογιών WET, MF, EFB, GL, AGM και μπαταρίες ιόντων λιθίου 12V 4 κελιών. Ο φορτιστής διαθέτει μικροεπεξεργαστή, ο οποίος καθιστά τη φόρτιση ταχύτερη, ευκολότερη και ασφαλέστερη και επιπλέον διαθέτει σημαντικά χαρακτηριστικά ασφαλείας όπως σύστημα προστασίας από σπινθηρισμό, σύστημα προστασίας από σύνδεση με αντίστροφη πολικότητα σε περίπτωση που συνδέσουμε ανάποδα τα καλώδια, προστασία από βραχικύκλωμα, υπερθέρμανση, υπερφόρτιση και υπερένταση. Επιπλέον διαθέτει λειτουργία ελέγχου δυναμό, ανεξάρτητη επιλογή μπαταρίας για να επιλέξουμε χειροκίνητα τον τύπο μπαταρίας που επιθυμούμε, ψηφιακή οθόνη με αναλυτικές ενδείξεις πληροφοριών και σφαλμάτων και προστασία IP20 απέναντι στις σκόνες. Ανοίγοντας συσκευασία, βλέπουμε το εγχειρίδιο χρήσης στα αγγλικά και στα ελληνικά, με αναλυτικές οδηγίες αλλά και εικόνες. Είναι σημαντικό να διαβάσουμε λεπτομερώς όλες τις οδηγίες ασφαλείας και να τις ακολουθούμε επακριβώς, αφού οι εργασίες με τη χρήση ρεύματος εγκυμονούν πολλούς κινδύνους για τη σωματική μας ακεραιότητα αλλά και την περιουσία μας. Βγάζοντας το φορτιστή από το κουτί, διαπιστώνουμε ότι πρόκειται για ένα στιβαρό μηχάνημα, το οποίο έχει ποιοτικά πλαστικά και μεταλλικά μέρη, βαφές, οθόνη και κουμπιά, καθώς και γρίλες στα πλαϊνά για την καλύτερη απαγωγή της θερμότητας. Επίσης στο κουτί θα βρούμε δύο ανταλλακτικές ασφάλειες στο 50A, καθώς επίσης και τον θετικό ακροδέκτη, τον οποίο συνδέουμε στον αντίστοιχο ταχυσύνδεσμο ανάλογα με την μπαταρία που θέλουμε να φορτίσουμε, εάν αυτή είναι 12 ή 24V, ενώ ο αρνητικός ακροδέκτης είναι μόνιμα συνδεδεμένος στο φορτιστή. Για να φορτίσουμε την μπαταρία του αυτοκινήτου, αποσυνδέουμε από τους δύο πόλους τους ακροδέκτες του οχήματος, βγάζοντας πρώτα τον αρνητικό και στη συνέχεια τον θετικό πόλο. Στη συνέχεια, παίρνουμε το θετικό ακροδέκτη και τον μαγκώνουμε καλά στο θετικό πόλο της μπαταρίας και αντίστοιχα τον αρνητικό ακροδέκτη στον αρνητικό πόλο της μπαταρίας. Έπειτα, συνδέουμε το φορτιστή στην πρίζα του ρεύματος και βλέπουμε ότι ανάβει, δείχνοντάς μας την τάση της μπαταρίας, η οποία είναι 12,9V και την ένδειξη τύπου μπαταρίας, η οποία είναι STD. Για να φορτίσουμε την μπαταρία, πιέζουμε το κουμπί Function μία φορά ώστε να ανάψει η ένδειξη Normal και βλέπουμε στην οθόνη ότι η μπαταρία φορτίζεται, ανάβοντας το λαμπάκι Charging. Όταν ολοκληρωθεί η φόρτιση, η οθόνη θα αναγράψει Full και θα ανάψει η ένδειξη Charged. Για να ελέγξουμε την κατάσταση του δυναμό του αυτοκινήτου, δηλαδή του εξαρτήματος το οποίο παράγει ρεύμα και φορτίζει την μπαταρία, όταν έχουμε μπροστά το κινητήρα, αποσυνδέουμε τους ακροδέκτες του φορτιστή, βγάζοντας πρώτα τον αρνητικό και μετά τον θετικό, και συνδέουμε τους ακροδέκτες του αυτοκινήτου στους πόλους της μπαταρίας, συνδέοντας πρώτα το θετικό και μετά τον αρνητικό. Συνδέουμε ξανά τους ακροδέκτες του φορτιστή, βάζοντας πρώτα το θετικό και μετά τον αρνητικό και πιέζουμε στον φορτιστή το κουμπί Test έως ότου ανάψει η ένδειξη Alternator. Στη συνέχεια, βάζουμε μπροστά το αυτοκίνητο και ανάβουμε τα φώτα και τα φώτα πορείας και παρατηρούμε ότι στην οθόνη του φορτιστή
αναγράφεται σε ποσοστό επί της 100 η κατάσταση του δυναμό. Για να βάλουμε μπροστά ένα αυτοκίνητο το οποίο η μπαταρία αδυνατεί να το εκκινήσει, τότε έχοντας αποσυνδεμένο το φορτιστή από την πρίζα του ρεύματος, συνδέουμε πρώτα το θετικό ακροδέκτη στο θετικό πόλο της μπαταρίας και ύστερα τον αρνητικό ακροδέκτη στον αρνητικό πόλο της μπαταρίας. Στη συνέχεια, συνδέουμε το φορτιστή στην πρίζα του ρεύματος και πιέζουμε το κουμπί Start και προσπαθούμε να κινήσουμε το αυτοκίνητο κανονικά μιζάροντας. Εάν το αυτοκίνητο δεν πάρει μπροστά, τότε περιμένουμε 3 λεπτά και προσπαθούμε ξανά. Εάν και πάλι δεν πάρει μπροστά το αυτοκίνητο, τότε πιέζουμε το κουμπί Function μέχρι να ανάψει η ένδειξη Boost, έτσι ώστε να φορτιστεί η μπαταρία για 5 περίπου λεπτά πριν επαναλάβουμε ξανά τη διαδικασία εκκίνησης. Εάν και πάλι το αυτοκίνητο δεν πάρει μπροστά, τότε πιθανότατα κάποια άλλη βλάβη είναι υπεύθυνη γι' αυτό. Αυτή ήταν η παρουσίαση του φορτιστή, εκκινητή και συντηρητή BBC 2030 της εταιρείας Bormann, ενός ποιοτικού και χρήσιμου μηχανήματος για κάθε σπίτι, αφού με τις εξαιρετικές του ικανότητες μπορεί να μας γλιτώσει από κόπο και έξοδα. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.